Κοντά μας στο στούντιο για να σας συστήσω και τους πολιτικούς μας είναι ο κύριος Κώστας Γκιουλέκας. Καλημέρα, κύριε Γκιουλέκα. Καλώς μας ήρθατε. Από τη Νέα Δημοκρατία βουλευτής, Υπουργός Παιδείας και Θρησκευμάτων ο κύριος Γκιουλέκας. Ο κύριος Μιχάλης Χρητσοτάκης από το ΣΥΡΙΖΑ. Καλημέρα και σε εσάς. Τι κάνετε. Και ο κύριος Δημήτρης Καρίδης από το ΠΑΣΟΚ. Καλημέρα, κύριε Καρίδη. Τι γίνεται, πώς είσαστε, γραμματέας επικοινωνίας του ΠΑΣΟΚ, ο κύριος Καρίδη. Πάντως, κύριε Τσαπανίδου, βλέποντας το θέμα με τη φόρμουλα και τα παιδιά, επειδή ρωτήσετε για τα ελληνικά πανεπιστήμια, θέλω να πω όχι ως με την θεσμική ιδιότητα του Υφυπουργού Παιδείας, θέλω να πω γενικά με την ιδιότητα του Έλληνα πολίτη, που είναι η κοινή μας ιδιότητα όλων, ότι πολλές πρωτιές έχουν ξεκινήσει από τα ελληνικά πανεπιστήμια. Με όσα προβλήματα μπορεί κανείς να προσάψει στα ζητήματα, ξέρω εγώ, που αφορούν στην εκπαιδευτική κοινότητα, στο παιδαγωγικό σύστημα, στο παιδείας, γίνονται πάρα πολύ καλά πράγματα στα ελληνικά πανεπιστήμια και στα τεχνολογικά ιδρύματα και οι πρωτιές αυτές συνεχίζονται. Δηλαδή αυτά τα παλικάρια τώρα που είδαμε, απλώς συνεχίζουν μια παράδοση. Και αυτό έχει να κάνει με την πολύ καλή δουλειά που κάνουν οι εκπαιδευτικοί, αλλά και με το πολύ καλό υλικό που υπάρχει, δηλαδή τα παιδιά μας. Ναι. Εγώ θα ήθελα, κυρία Τσαπανίδου, να πω το εξής, να σχολιάσω και εγώ, γιατί καλά κάνει νομίζω ο Υφυπουργός και το σχολιάζει. Ναι, γιατί τα παιδιά αυτά είναι το μέλλον, έτσι. Ακριβώς, και θέλω να πω ότι το μακρινό μέλλον, δύο τώρα. πράγματα, αυτά που είδαμε να έχουν κάνει τα παιδιά, και αυτό που παρατήρησε, για να συμφωνήσουμε, γιατί σε λίγο θα διαφωνήσουμε σε άλλα, να συμφωνήσουμε λοιπόν σε αυτό που είπε η εκπαιδευτική, αυτή η δουλειά που γίνεται και όλα τα υπόλοιπα, σε αντίθεση όμως με αυτά που γίνονται από τις κυβερνήσεις απέναντι στο σύστημα της εκπαίδευσης και στο σύνολο της παιδείας, και θα έλεγα και ένα που θα φανεί άσχετο, αλλά εγώ το θεωρώ σχετικότατο, ότι δηλαδή αυτό που γίνεται σήμερα στην ελληνική δημοκρατία, το ελληνική να παραμείνει το δημοκρατίας πάρει εισαγωγικά. Γιατί το λέτε αυτό? Να σας πω, με το χτεσινό πλήσιμο της Βουλής, αλλά και με όλα εκείνα που γίνονται, ξέρετε τι δίδεται απέναντι στους αυτούς που δεν είναι εκπαιδευόμενοι, είναι άνθρωποι που λαμβάνουν παιδεία αυτή τη στιγμή, η νεολαία δηλαδή, αυτή που αύριο θα έρθει. Τι μήνυμα δίνεται? Ένα άσχημο μήνυμα που λέει ότι είτε η πράξη νομοθετικού περιεχομένου, είτε ο τρόπος λειτουργίας της Βουλής, είτε τα χτεσινά με τους Κασιδιάρηδες και την Χρυσή Αυγή, αλλά και την ίδια ώρα να μην γνωρίζει ο αντιπρόεδρος της Βουλής ότι η Βουλή θα έκλεινε εκείνη την ημέρα, να το ξέρει όμως ο Μιχαλολιάκος και να το αναφέρει από το βήμα της Βουλής, νομίζω ότι είναι ό,τι χειρότερο, και θα έλεγα ότι δίνει μια σοβαρή δικαιολογία που δεν θα έπρεπε σε πολλούς να λένε δεν θέλω την πολιτική συνολικά. Αυτό νομίζω ότι είναι... Μπαίνουμε σε ουσιαστική κουβέντα τώρα, έτσι. Θέλω την άποψή σας όμως. Κύριε Καρίδη, εσείς προλαβαίνετε καταρχάς να ασχοληθείτε και με τόσα σήμερα στον τόπο, γιατί έχετε και σοβαρά θέματα μέσα στο ΠΑΣΟΚ. Δεν είναι σοβαρά. Συγχαρητήρια στα παιδιά και συγχαρητήρια και σε εσάς που τα προβάλλετε. Γιατί αυτές οι θετικές πρωτοβουλίες που δείχνουν ότι όσο προχωράει η έρευνα στα πανεπιστήμια μας και γίνεται δουλειά σε συνάρτηση με την παραγωγική διαδικασία, τότε μόνο μπορεί να έχει μέλλον και η οικονομία μας γενικότερα και να μπούμε σε νέους τομείς. Και αυτά τα θετικά πρότυπα είναι καλό να τα διαχέουμε στην κοινωνία, γιατί συνήθως τα μέσα ενημέρωσης προβάλλουν τα αρνητικά Έχετε απόλυτο δίκιο. Που δημιουργείται ένα σοκ. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό, συμφωνώ μαζί σας. Με την ευκαιρία θα μου επιτρέψετε. Εντελώς αντίστροφα είναι ο προϋπολογισμός που έχουμε για την έρευνα, την τεχνολογία, την καινοτομία και όλα τα υπόλοιπα και τα επιτεύγματα αυτά που έχουμε, και πρέπει να το παρατηρήσουμε. Και ότι υπάρχουν και απόψεις που λένε ότι η έρευνα στα πανεπιστήμια δεν πρέπει να συνδέεται καθόλου με την παραγωγή έξω, τα πανεπιστήμια να είναι κλειστά. Τι λένε πολλά στιγμή. Να σας δώσω μια είδηση τώρα, μια που τα λέμε όλα αυτά, γιατί εγώ δεν θα ήθελα να... Μην μαλώσουμε και πάνω σε αυτό το θέμα που είναι ένα θετικό. Ελπίζω να μην μαλώσουμε πάνω σε αυτό το θέμα. Δεν το ξέρουν οι συνάδελφοι. Ελπίζω σε αυτό να μην μαλώσουμε. Να καταγράψουμε τις διαφωνίες μας. Λοιπόν, να ακούσουμε την είδηση. Για ειδήσεις λέμε εδώ πέρα. Κύριε Γκιουλέκα, για πείτε μας την είδηση. Ποια είναι η είδηση? Με εντολή του ίδιου του Πρωθυπουργού και ο Υπουργός Παιδείας, ο κ. Αρβανιτόπουλος, ήδη έχει, αν το θέλετε, περιχαρακώσει, έχει κρατήσει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του προϋπολογισμού του Υπουργείου Παιδείας, του νέου προϋπολογισμού, ο οποίος ήδη συντάσσεται, για το θέματα της έρευνας και της τεχνολογίας. Θα το ξέρετε δηλαδή ότι δίνεται ιδιαίτερη βαρύτητα και έτσι πρέπει να γίνεται. Δεν είναι κάτι το οποίο ξέρετε, το κάνουμε για να μας πει κανείς μπράβο. Το κάνουμε γιατί είναι αυτονόητο, έτσι πρέπει να γίνεται. Και όντως τώρα να το ξέρετε, συνάδελφοι, θα το δείτε, δηλαδή θα το συζητήσουμε. Δεν το έχουμε δει και είναι καλό που το λέτε. Μακάρι να γίνει, εγώ ποιος θα πει όχι. Αλλά σας λέω, αλλάζει κάτι στον προϋπολογισμό, δηλαδή φαίνεται ο προϋπολογισμός τον κουνάει καθόλου προς τα πάνω, ας πούμε αυτό. Όχι, από τον
προϋπολογισμό που θα υπάρχει, αυτός που θα υπάρχει, μικρότερος, μεγαλύτερος, ένα μεγάλο κομμάτι πηγαίνει στην έρευνα και το ΕΣΠΑ που μπορούν τα πανεπιστήμια σήμερα. Για να καταλάβω λίγο. Τα πανεπιστήμια σήμερα παίρνουν πάρα πολλά προγράμματα. Στα λεπτά παίζουν όλα του ευρώ. Από πού κόβεται λοιπόν για να βάλετε στην έρευνα μεγαλύτερο κονδύλι? Έτσι, πολύ απλά για να μοιήσουμε και τους τηλεθεατές, οι οποίοι ενδεχομένως, λογικό, έτσι, δεν ξέρουν ακριβώς πώς λειτουργεί η δημόσια διοίκηση. Όταν διατίθενται κάποια χρήματα από τον κρατικό προϋπολογισμό, λένε ότι ξέρετε, για την παιδεία θα δώσουμε 1 δις, 2 δις για τον πολιτισμό αυτό. Εκεί λοιπόν το κάθε υπουργείο. Από πού λοιπόν μειώνεται το κονδύλι? Δεν μειώνεται. Για να αυξήσετε το κονδύλι στην παιδεία. Δεν παίρνουμε από κάπου αλλού. Λέω ότι τα χρήματα. Τα χρήματα που είναι διαθέσιμα, βεβαίως, ναι. Τα χρήματα που είναι διαθέσιμα για την παιδεία, αυτά τα χρήματα χωρίζονται ως εξής. Ένα κομμάτι μεγάλο πηγαίνει στην έρευνα και την τεχνολογία. Τώρα που έχουμε περικοπές, αυτό το κομμάτι δεν επηρεάζεται. Με εντολή του Άρα επηρεάζονται άλλα, διότι ας πούμε ότι έχετε 100 ευρώ. Από τα 100 ευρώ άλλα, δεν αυξάνονται τα 100 ευρώ. Κρυτσοτάκη, παίρνετε περισσότερα, καλά κάνετε. Δεν λέω. Τα τελευταία 4-5 χρόνια επηρεάζεται. Θα σας παρακαλέσω να κάνουμε ένα διάλειμμα, γιατί πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις. Θα επιστρέψουμε αμέσως μετά για να δούμε τόσα γίνανε στη Βουλή και με τη Χρυσή Αυγή και με το κλείσιμο της Βουλής και γιατί έγινε αυτό. Θα δούμε και τι γίνεται στο Πασόκ και αν υπάρχει θέμα ηγεσίας, γιατί στελέχη σας. Πάντως δεν το ξέρω ο Μιχαλολιάκος και δεν το ξέρω ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης. Αυτό λίγο να μην μένει. Όχι, αυτό φάνηκε χτες. Δηλαδή ανακοίνωσε την επόμενη μέρα. Ο αντιπρόεδρος. Ο κ. Μωρέιτης έχει αναρτήσει ένα άρθρο. Σας πληροφορώ όμως ότι ο κ. Μωρέιτης. Το ηγετικό αμέσως. Σας πληροφορώ ότι ο κ. Μωρέιτης, ο οποίος πριν μερικές μέρες ως μέλος του Πολιτικού Συμβουλίου και της Εκλογικής Επιτροπής του Πασόκ που συνεδρίασε στη Χαριλάου Τρικούπη, δεν έθεσε κανένα τέτοιο θέμα. Ακριβώς είπε το αντίθετο. Άρα εδώ πρέπει σε όλα αυτά τα θέματα να κρατάμε λίγο μικρό καλάθι, να βλέπουμε και τις σκοπιμότητες που μπορεί να υπάρχουν. Σας το λέω καθαρά. Κάτσε, γιατί τώρα δεν μπορείς, μισό λεπτό λιγάκι, γιατί έρχεστε να μιλήσετε για σκοπιμότητες εσείς στο Πασόκ την ώρα που μιλάνε για σκοπιμότητες και για ανεξάρτητοι Έλληνες, για... Κοιτάξτε, εννοώ για μια μικρό ψάχνω να θυμηθώ ακριβώς τη λέξη που χρησιμοποίησαν εκείνοι. Θα το συζητήσουμε σε πολύ λίγο. Πάμε στον Νίκο Αρμένη, στο Μέγαρο Μαξίμου, διότι τρέχουν οι εξελίξεις. Θυμίζουμε ότι πριν από λίγο είχαμε συνάντηση, δεν ξέρω αν εξελίσσεται ακόμη, στο Υπουργείο Οικονομικών Στουρνάρα Θεοχάρη. Δώσε μας λίγο τις δικές σου πληροφορίες, Νίκο. Όπου κυρίες και κύριοι, ρώτησα κορυφαία κυβερνητική πηγή αν ισχύουν όσα κυκλοφορούν στο διαδίκτυο περί παραίτησης του κυρίου Θεοχάρη, ότι έχει ζητηθεί η παραίτηση του κυρίου Θεοχάρη από τον κύριο Στουρνάρα. Μου απάντησε ότι όλα αυτά βγαίνουν από το Υπουργείο Οικονομικών, από εκεί είναι η όποια πληροφόρηση, και ότι από τη στιγμή που δεν έχει διαψεύσει το Υπουργείο Οικονομικών τα σχετικά δημοσιεύματα, προφανώς και αυτά τα δημοσιεύματα έχουν βάση. Δηλαδή στην ουσία. Ότι δεν διαψεύδεται από το Υπουργείο Οικονομικών, δηλαδή έχει βάση. Ακριβώς, σχετικά με τη συγκεκριμένη πληροφορία. Γιατί εμείς πριν από λίγο εδώ πέρα λέγαμε για σειρά μέτρων που έρχεται τσουνάμι μέτρων τον Οκτώβρη και δεν έχουν διαψεύσει από το Υπουργείο Οικονομικών ακόμη. Εντάξει, τώρα ρωτάς για κάτι διαφορετικό για την ασκούμενη οικονομική πολιτική. Πάντως για το συγκεκριμένο θέμα, η απάντηση που πήρα ήταν η συγκεκριμένη και στην ουσία επιβεβαιώνει ότι επίκειται προφανώς παραίτηση του κυρίου Θεοχάρη. Και ονοματολογία στη συνέχεια, ας πούμε ότι παραιτείται. Ποιος αναλαμβάνει? Η αντικατάστατης του κυρίου Στουρνάρα στο Υπουργείο Οικονομικών. Διαβάζω στα site εκφράσεις που έχουν υποθεί, τύπου θα είναι επόμενος Υπουργός Οικονομικών, κάποιος που δεν θα πιστεύετε στα μάτια σας όταν θα μάθετε το όνομά του. Το όνομα είναι αυτό που μπορεί να μας κάνει να πούμε δεν πιστεύω σε αυτό που ακούω, αν είναι δυνατόν. Έχει γραφτεί ότι μπορεί να είναι και το όνομα της κυρίας Ντόρας Μπακογιάννη. Ωστόσο, από τα όποια τηλεφωνήματα έκανα, δεν διασταύρωσα κάτι τέτοιο. Θεωρείται τουλάχιστον αυτή τη στιγμή και με τα δεδομένα που έχουμε απίθανο να είναι θεωρητικά ο Υπουργός Οικονομικών, όποιος αναλάβει το Υπουργείο Οικονομικών, σε αντίθεση με άλλους υπουργούς, θα έχει δεχτεί τηλεφώνημα εδώ και μέρες. Γιατί δεν είναι μια θέση που αποδίδεται έτσι απλά. Να παρέμβω δημοσιογραφικά. Πάντως η κυρία Μπακογιάννη δεν έχει δεχτεί τηλεφώνημα μέχρι στιγμής. Μάλιστα. Κύριε Αρμένη, λέω να παρέμβω δημοσιογραφικά γιατί κάνετε πολιτικό ρεπορτάζ και εγώ έκανα πολλά χρόνια πολιτικό ρεπορτάζ. Οι προϋπολογισμοί, οι ανασχηματισμοί, ξέρετε πολύ καλά ότι στηρίζονται όλες τις φήμες κτλ.
Αλλά από την άλλη, να πούμε και στον κόσμο ότι σίγουρα ένας πρωθυπουργός που κάνει ένα σχηματισμό, ο Αντώνης Σαμαράς, που έτσι φημολογείται ότι θα κάνει τον σχηματισμό κτλ., τον επικείμενο σχηματισμό, σίγουρα δεν διαρρέει δεξιά και αριστερά ονόματα, δεν κάθεται να μιλήσει στο πεζοδρόμιο, ξέρω εγώ, ή στα πηγαδάκια της Βουλής. Ξέρετε, παιδιά, σκέφτομαι την Τζαπανίδου ή τον Καρίδη ή τον Κριτσοτάκη, αλλά μην το λέτε. Οπότε όλα αυτά είναι και λίγο εικασίες, είναι πιθανότητες, όχι ότι είναι μακριά από την πραγματικότητα. Σαφώς και είναι. Απλώς κανένας πια δεν μπορεί να. Κάποιον που χτυπάει το τηλέφωνο. Είναι διαρροές άλλων που ακούνε τηλέφωνο να χτυπάνε. Μην τα λέτε τώρα, κύριε. Πιστεύω θα χτυπήσουν τελευταία ώρα. Και οι ενδιαφερόμενοι τα μαθαίνουν τελευταία. Δεν μου λέτε. Να το ξέρετε. Πάντως, ναι, Νίκο, εγώ θα έλεγα ότι μετά, αν τελικά έχουμε παρέτηση του κυρίου Θεοχάρη, εγώ δεν θα έπεφτα από τα σύννεφα εάν τελικά έμενε στην θέση του Υπουργού Οικονομικών ο κύριος Τουρνάρας. Ναι, έμενε. Ναι, βεβαίως. Εγώ δεν θα έπεφτα από τα σύννεφα, λέω την προσωπική μου άποψη. Βέβαια, αυτή τη στιγμή με την πληροφόρηση που έχουμε και με τα δεδομένα που έχουμε, το πιθανότερο, το επικρατέστερο σενάριο είναι να μετακινηθεί, όπως έχουμε πει και έχουμε ξαναπεί, στη θέση του διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος. Λέω όμως, προσπαθώ να συνδέσω την ενδεχόμενη παρέτηση Θεοχάρη με τις αλλαγές στο Υπουργείο Οικονομικών. Μια τέτοια εξέλιξη λέω ότι δημιουργεί νέα δεδομένα και εγώ τουλάχιστον δεν θα έπεφτα από τα σύννεφα αν έμενε ο κύριος Τουρνάρας στη θέση του Υπουργού Οικονομικών. Γιατί πρέπει να αλλάξει ο κύριος Τουρνάρας από το Υπουργείο Οικονομικών τη στιγμή που έχει ένα τόσο δύσκολο έργο να φέρει εις πέρας και ακόμη δεν έχουμε τελειώσει? Αντιθέτως, μπαίνουμε τώρα στα ακόμη πιο δύσκολα. Εμένα το ας πω πει. Εγώ δεν έχω πει ότι πρέπει να αλλάξει. Αυτό είναι αρμοδιότητα του Πρωθυπουργού. Εκείνος θα αποφασίσει αν πρέπει να αλλάξει ή όχι. Ο κύριος Σαμαράς θα αποφασίσει. Μάλιστα. Κύριε Γκιουλέκα, ευχαριστούμε, Νίκο. Αν έχεις κάτι καινούργιο, μας το λες. Φαντάζομαι δεν περιμένετε από μένα να σας πω αν πρέπει να αλλάξει ο κύριος Τουρνάρας, έτσι, άλλη μόνο. Πολύ θα μου άρεσε να το τοποθετώ. Αν και να σας πω και πάλι, επικαλούμενος τη δουλειά μου, το επάγγελμά μου, τη δημοσιογραφία, θα σας έλεγα ότι το ότι φεύγει ο Τουρνάρας είναι επίσης δημοσιογραφικό, έτσι. Δεν ακούστηκε από πουθενά. Δηλαδή δεν υπήρξε κάποια ρήξη να πω ότι υπήρξε ένα πάγωμα στις σχέσεις πρωθυπουργού Τουρνάρα, ότι προηγήθηκε κάτι. Ακούγεται πάρα πολύ έντονα. Πιθανότατα, αν κάνει ένα σχηματισμό πρωθυπουργός, όντως να μετακινηθεί ο κύριος Τουρνάρας, δεν το ξέρω. Λέω πολύ πιθανόν. Αλλά σε κάθε περίπτωση αυτό πάλι προέκυψε δημοσιογραφικά, δεν βγήκε πουθενά. Δηλαδή ο κύριος Τουρνάρας, ο ίδιος στην ετήσια Γενική Συνέλευση του Συνδέσμου Ελληνικών Βιομηχανιών, γύρισε και είπε ότι όλα αυτά που ακούγονται για το ότι εγώ θέλω να φύγω, τα διαψεύδω, εγώ παραμένω στη μάχη και δεν εγκαταλείπω τη μάχη. Γιατί έκλεισε η Βουλή έτσι χθες, για να μπούμε τώρα λίγο στην ουσία του πράγματος? Να σας πω λίγο τώρα το γιατί έκλεισε η Βουλή. Καταρχήν η Βουλή ήταν προγραμματισμένη ότι θα έκλεινε μέσα στον Ιούνιο, τώρα αρχίσει μέσα Ιουνίου. Το ότι έκλεισε χθες η Βουλή και ακούστηκαν έτσι διάφορα ότι η κυβέρνηση το έκανε ευνηδιαστικά, το έκανε κτλ. Σας το λέω ευθέως. Ότι μια κυβέρνηση όταν θέλει να προγραμματίσει κάτι μπορεί να το κάνει χωρίς κανένα λόγο να ευνηδιάσει ή να δώσει λαβές και τροφή για συζητήσεις. Τώρα όλα αυτά που ακούγονται, γιατί άκουσα χθες διάφορες αιτιάσεις ότι η Βουλή έκλεισε διότι δεν ήθελε να συζητηθεί το ένα, δεν ήθελε να συζητηθεί το άλλο. Μα ό,τι είναι να συζητηθεί θα συζητηθεί ούτως ή άλλως. Είτε τώρα. Είναι να συζητηθεί σειρά πραγμάτων, σειρά επώδυνων πραγμάτων και αποφάσεων που πρέπει να πάρθουν. Το επώδυνο τι εννοείται, συγγνώμη τώρα. Μια σειρά από μέτρα προαπαιτούμενα για την καταβολή της δόσης, που ήδη έχει ξεκινήσει μια κουβέντα ότι σε περίπτωση που υπάρξουν αντιδράσεις και δεν περάσουν τα νομοσχέδια αυτά, δεν θα πάρουμε καν την επόμενη δόση που είναι και ένα μικρό ποσό. Να ξεκαθαρίσω, καταρχήν δεν πρόκειται για νέα μέτρα. Έτσι. Βουλή, αυτά όλα είναι συμφωνημένα. Λειτουργεί με άλλες διαδικασίες. Όχι, η θερινή Βουλή λειτουργεί με τα θερινά τμήματα σύμφωνα με τον κανονισμό της Βουλής. Ορισμένα νομοσχέδια δεν πάνε στην Ολομέλεια. Αν εσείς βγείτε μπροστά και πείτε ότι εγώ το νομοσχέδιο, για παράδειγμα, για το γάλα, λέω τώρα εγώ τυχαία, δεν θα το ψηφίσω. Μα αυτό θα το πω και μπορείτε να αντικατασταθείτε με συλλογικές διαδικασίες στο πλαίσιο της καλοκαιρινής Βουλής? Αν πείτε ότι εγώ για τους Αιγιαλούς θα ψηφίσω, όχι, θα το καταψηφίσω. Μπορείτε την επόμενη είστε εσείς που θα ψηφίσετε, αλλά κάποιος άλλος? Ότι το ίδιο θα κάνω και στην Ολομέλεια, αν θέλω να αντιτεθώ κάπου, το ίδιο θα κάνω και στο θερινό τμήμα. Πρώτον. Δεύτερον, για να ξεκαθαρίσουμε λίγο κάτι, ό,τι είναι να συζητηθεί στην Ολομέλεια έχει ολοκληρωθεί. Δηλαδή, αυτά που ήταν προγραμματισμένα να μπουν στην Ολομέλεια μπήκαν, τα υπόλοιπα νομοσχέδια, ο κύκλος των νομοσχεδίων μπορούν να μπουν και στην Ολομέλεια και στα θερινά τμήματα. Κύριε Κριτσοτάκη. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι ο κύριος Υφυπουργός, είτε ως δημοσιογράφος είτε ως Υφυπουργός, δεν μπορεί να δικαιολογήσει τα δικαιολόγητα. Το πρώτο που θα σας πω, κυρία Τσαπανίδου, για να ακούσουν και αυτοί που μας βλέπουν και μας ακούν, είναι ότι ο ανασχηματισμός έπρεπε να μην γίνει, αλλά έπρεπε αυτή η κυβέρνηση να έχει παραιτηθεί, διότι οι εκλογές που έγιναν ήταν πανελλαδικές, δεν ήταν γκάλοπ, αλλά ήταν θέληση του ελληνικού λαού και
σας λέω ότι θα έπρεπε να έχει φύγει αυτή η κυβέρνηση αν ήταν βουλευτής. Θα μου πείτε δεν ήταν. Θα μου πείτε ότι δεν ήταν. Ευρωεκλογές ήταν, αλλά είχαν θέση. Το είχε εγκαταλείψει και ο αρχηγός. Ακούστε τώρα, είχαν θέση. Ναι, μπορώ να μιλήσω όμως. Λοιπόν, εγώ λέω ότι είχαν θέση και οι δύο. Είχαν ρίξει και οι δύο πολιτικοί αρχηγοί το γάντι και ο ένας είχε σηκώσει το γάντι που έριξε ο άλλος, το θεώρησαν δηλαδή δημοψήφισμα και αυτό δεν είναι αμεληταίο, διότι μιλάμε για δύο πολιτικούς αρχηγούς των δύο μεγαλύτερων ελληνικών κομμάτων στο Κοινοβούλιο. Αυτό συγγνώμη, το λέγατε, το δεύτερο για το κλείσιμο της Βουλής, θέλω να σας πω ότι κλείνουν τη Βουλή για το πρώτο πράγμα για να αποφύγουν τη συζήτηση για το σκάνδαλο Μπαλτάκος, αυτό που έχει ονομαστεί Μπαλτάκος Gate. Και θα σας πω ότι δεν είναι το μοναδικό αυτό. Θέλουν να φέρουν σε θέση, να πάνε δηλαδή στα θερινά τμήματα, ώστε να κάνουν αυτό που είπατε εσείς, αλλά με ένα άλλο τρόπο. Σωστά δηλαδή το έχετε καταλάβει, αλλά είναι με έναν άλλο τρόπο. Ναι, ότι δεν θα τους αλλάζουν, δεν θα ορίζουν στο αντίστοιχο τμήμα, διότι αυτοί έχουν ένα προγραμματισμό ως κυβέρνηση και δεν θα ορίζουν σε αυτό το τμήμα εκείνων που ξέρουν ότι δεν θα το ψηφίσει, αλλά εκείνων που ξέρουν ότι θα το ψηφίσει. Άρα είναι άλλη μια αντιδημοκρατική μεθόδευση. Και το τρίτο που θέλω να παρατηρήσω, διότι το είπατε και εσείς, αλλά τώρα θέλω να τα αρθρώσω λίγο αυτά, να σας πω ότι χτες η Χρυσή Αυγή έκανε. Δεν θα μπούμε ακόμα στη Χρυσή Αυγή, γιατί προέχει, η μόνη παρατήρηση προέχει πρώτον για το κλείσιμο της Βουλής. Θέλω να κάνω ότι δεν είναι μόνο το θέμα Μπαλτάκου, αλλά είναι κρίσιμα νομοσχέδια, όπως είναι αυτό για την εκπίεση της δημόσιας περιουσίας και το περιβάλλον, το νομοσχέδιο το συγκεκριμένο που ξέρετε, και ότι έχουμε κίνδυνο, λέω εγώ, αλλά να δείτε που μάλλον θα επιβεβαιωθεί, αυτοί που φοβούνται δηλαδή ότι θα γίνει, θα επιβεβαιωθούν, ότι έχουμε παραγραφές για ποινικές ευθύνες που μπορεί να προκύψουν για θέματα και υποθέσεις όπως αυτές του μνημονίου, που είναι πολύ βαρύ ζήτημα, αλλά και των υποβρυχίων και άλλων θεμάτων. Γι' αυτό κλείνω. Καταρχάς, την άποψή σας, κύριε Καρίδη, στο Πασόκ για το κλείσιμο της Βουλής. Στο κλείσιμο της Βουλής, όχι η κυβέρνηση, η Νέα Δημοκρατία. Να θυμηθούμε ότι η προηγούμενη φορά που έκλεισε η Βουλή ήταν για το σκάνδαλο του βατοπεδίου. Ελπίζω να μου δώσετε μετά το λόγο ένα λεπτό. Για το κλείσιμο της Βουλής, ένα σχόλιο. Ο τρόπος που έγινε, που ήταν ευνηδιαστικός, δεν ήταν σωστό. Ήταν άσχημος ο τρόπος αυτός και δίνει τροφή για διάφορα σενάρια ή για διάφορες εικασίες που εν πολλοίς είναι αστήριχτες. Προσέχτε. Τι είπε προηγούμενα, ακούστε με λίγο. Τι είπε προηγούμενα ο κύριος Χρητσοτάκης? Ότι θα παραγραφούν τα θέματα της Εξεταστικής Επιτροπής για το πρώτο μνημόνιο. Μα συγγνώμη, περίμενε κανείς, αν ήθελε να καταθέσει Εξεταστική Επιτροπή για το μνημόνιο, να το κάνει τώρα στο τελευταίο 15ήμερο που η Βουλή θα έκλεινε μετά από 15 μέρες? Όχι, αν δεν έκλεινε τώρα. Γιατί ο κύριος Χρητσοτάκης ή ο ΣΥΡΙΖΑ, αν ήθελαν να καταθέσουν Εξεταστική Επιτροπή για το μνημόνιο, δεν το έκαναν πριν 1 μήνα, πριν 2 μήνες, πριν 5 μήνες? Υπάρχει λόγος. Καλά, εντάξει, μπορεί να υπάρχει απάντηση, κύριε Χρητσοτάκη, αλλά δεν υπάρχει λογική όμως, αυτό λέω. Δεύτερον, υπάρχουν κάποια νομοσχέδια που θα ψηφιστούν. Ακούστε με να σας πω, αυτά που είναι προαπαιτούμενα και που, εν πάση περιπτώσει, η κυβερνητική πλειοψηφία, γιατί πάει πάντα με βάση τη σταθερότητα της χώρας και την πορεία του να φύγουμε από την κρίση και από τα μνημόνια, αυτά θα τα στηρίξει. Γιατί να μην στηρίξουμε δηλαδή την κατάργηση των φόρων υπερτρίτων, που είναι ένα θετικό μέτρο? Γιατί να μην στηρίξουμε μέτρα που μπορεί να απελευθερώνουν την ελληνική οικονομία? Για αυτά που λέει ο κύριος Χρητσοτάκης για το χωροταξικό, ας πούμε, που είπε το νομοσχέδιο, αυτά ήδη έχουν ψηφιστεί στις επιτροπές. Έχει γίνει μέχρι τώρα νομοθετική δουλειά, επί της αρχής έχουν ψηφιστεί, ή όπως και για τον Αιγιαλό, έχει γίνει συζήτηση και σε αρμόδιες επιτροπές μετά τη διαβούλευση. Όχι, υπάρχει θέμα. Μα και εσείς ακόμα έχετε. Ακούστε με λίγο, υπάρχει θέμα, έχει γίνει όμως συζήτηση, θα έρθουν διορθωτικές, έχουν γίνει διορθωτικές παρεμβάσεις και θα αλλάξουν αυτά εκεί που πρέπει να αλλάξουν, για να μην ακριβώς γίνει αυτό που υπενήχθηκε ή ανέφερε με έναν τρόπο, ότι πίσω από αυτό είναι για να εξυπηρετηθούν οικονομικά συμφέροντα κτλ. Μάλιστα, μια και είπατε τώρα για συμφέροντα. Δηλαδή για τις επικουρικές, πάμε λίγο παρακαλώ. Ψηφίστε ανώδυνα. Οι επικουρικές, οι επικουρικές ήδη έχει ψηφιστεί. Αυτό έχει περάσει από τον νόμο. Έχει περάσει από τον νόμο του 12. Δεν έχετε ενημερωθεί. Τα ξέρω, κύριε Χρητσοτάκη. Αυτό είναι σε εκτέλεση νόμου του 12. Όχι, έχετε νέα μείωση. Βλέπουμε, μισό λεπτάκι λίγο σας διακόπτω. Είμαστε σε σύνδεση με το Υπουργείο Οικονομικών. Βλέπετε την πόρτα αυτή, από αυτή την πόρτα
πόρτα θα βγει ο κύριος Θεοχάρης σε λίγο. Μόλις ολοκληρώσει τη συνάντησή του με τον κύριο Στουρνάρα. Είμαστε σε σύνδεση συνεχώς. Βλέπω και το Λάμπρο Χαβέλα έτοιμο εκεί. Όταν θα έχουμε κάτι, Λάμπρο, θα συνδεθούμε. Μας διακόπτεις δηλαδή. Ο ήχος σου είναι ανοιχτό συνεχώς. Μόλις δεις Θεοχάρη, εκεί μας το λες. Μας το λες και συνδεόμαστε και σε βλέπουμε. Έχει ενδιαφέρον που έχετε επικεντρώσει τη κάμερα, θα έχει επικεντρώσει στην πόρτα. Να μπορέσετε να επικεντρώσετε και στο Μαξίμου. Για να συνεχίσουμε. Για να δούμε αυτή η κυβέρνηση πότε θα. Αυτό που είπε για τις επικουρικές συντάξεις είναι σε εκτέλεση του νόμου του 12. Θα μπούμε στα θέματα αυτά, κύριε Καρύδη, να σας ρωτήσω λίγο παρακαλώ. Όχι, να το πω αυτό, γιατί δημιουργείται, θα σας πω και γι' αυτό. Γιατί δημιουργούνται λάθος εντυπώσεις. Και από εκεί πέρα έγιναν αναλογιστικές μελέτες, υπάρχει μια διαδικασία συγκεκριμένη και προεκλογικά. Έλεγαν στον κόσμο ότι οι επικουρικές συντάξεις θα μειωθούν κατά 30%, κατά 40%, κατά 50%. Ανατρέξτε λίγο σε δηλώσεις στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ ή στα δημοσιεύματα. Ενώ στην πράξη τι γίνεται, είναι 5,2%. Η μείωση είναι 5,2%. Όχι, η προβλεπόμενη είναι ακριβώς. Να το συζητήσουμε. Για πόσο καιρό ισχύει η μείωση αυτή? Κάθε εξάμηνο θα γίνεται επανεξέταση. Κάθε εξάμηνο θα γίνεται επανεξέταση. Μπορεί, ακούστε με λίγο. Η πορεία της οικονομίας της ελληνικής, για την οποία σήμερα θα έβγαινε και έκθεση του Δουλωτού και έχει καθυστερήσει, κανείς δεν ξέρει για ποιο λόγο. Η πορεία είναι θετικότερη. Σας δείχνει ότι δεν θα υπάρξει και νέα μείωση των συντάξεων των επικουρικών το επόμενο χρονικό διάστημα, το επόμενο εξάμηνο. Επίσης, το επόμενο εξάμηνο, θέλω να σας πω μισό λεπτάκι, να σας θυμίσω μια παράμετρο ακόμη. Το επόμενο εξάμηνο θα είμαστε κοντά στο 15%. Που αλλάζει εντελώς ο τρόπος καταβολής της σύνταξης. Κύριε Ζαπανίδου, δύο λεπτά. Άλλο είναι επικουρική και το βλέπουμε. Άλλο είναι επικουρική. Αφού σε μένα απάντησε. Σε μένα ρώτησε. Μα δεν υπάρχει μια πρόταση του ΕΤΕΑ? Αυτή η πρόταση είναι το 5,2%. Το οποίο έχει προκύψει μέσα από μια διαδικασία. Η κυρία σύνταξη που λέτε είναι τελείως διαφορετικό θέμα. Εκεί δεν θα υπάρξει καμία παρέμβαση. Για να κρατηθούν τα επικουρικά ταμεία. Παρέμβαση, εδώ θα ξανασυζητηθεί εκ νέου. Εσείς λέγατε ότι θα μειωθούν 30% και 40%. Τώρα λέτε ότι έκανα λάθος. Ότι διαψεύστηκα. Δεν το λέτε. Συνεχίζετε το ίδιο βιολί. Οι επικουρικές μειώθηκαν συνεχίζετε από 47,7%. Όχι κύριε, 5,2%. Έχουν μειωθεί. Εσείς συνεχίζετε να καταστροφολογείτε. Μα τι λέτε τώρα? Και συνεχίζετε να κάνετε το μαύρο άσπρο. Μα δεν γίνεται αυτό. Γεγονότα, συντελεσμένα σας λέω. Τόσο είναι. Δηλαδή μία ακόμη περικοπή της τάξης του 5,5% είναι λίγο. Όχι, δεν είναι μικρή υπόθεση. Ακούστε, είναι υπολογίσιμη, αλλά όταν θέλεις να κρατήσεις όμως τα επικουρικά ταμεία και να μπορέσεις αυτό να το διατηρήσεις, γιατί είναι ελληματικά και πρέπει εδώ να γίνουν και κινήσεις που η ανεργία, η περιστολή της ανεργίας και η ανάσκησή της βοηθάει. Τα μέτρα αυτά, το 1 δις που πάρθηκε για να μειωθούν οι εργοδοτικές και οι εργασιακές φορές, που αυτά είναι και υπέρ του εργαζόμενου, μπορεί να οθήσουν τους επιχειρηματίες να προσλάβουν νέο κόσμο, να αιμοδοτηθούν τα ταμεία με νέο προσωπικό. Αυτές είναι οι λύσεις, οι δημιουργικές και οι παραγωγικές. Το να κάθομαι εγώ απ' έξω να φωνάζω και να πετροβολώ, αυτό είναι η πιο εύκολη δουλειά. Αλλά δεν οδηγεί. Προσέξτε λίγο, παρακαλώ. Θέλω να κάνουμε μία παρένθεση και να δούμε λίγο τι γίνεται στο Πασόκ πριν μπούμε στα μέτρα που έρχονται. Σας παρακαλώ, κύριε Χρυστοδάκη. Μία πρόταση, θα είχα τελειώσει. Το ΕΤΕΑ. Πόσες φορές ζήτησα και εγώ, κύριε Χρυστοδάκη. Παρακαλώ, κύριε Χρυστοδάκη. Σέβομαι το γεγονός ότι κάνουμε κύκλο. Τι γίνεται στο Πασόκ, αν υπάρχει θέμα αλλαγής ιδεσίας. Είναι τόσοι πολλοί. Παρακαλώ, κύριε. Είναι τόσοι πολλοί αυτοί οι οποίοι μπαίνουν και βάζουν πια ανοιχτά θέμα ηγεσίας. Δεν είναι πολύ. Είναι ο κύριος Μορέλης με την επιστολή του. Συνήθως, ακούστε με λίγο. Είναι ο κύριος Σιμεών και Δίκογλου επίσης που λέει ότι πρέπει να συζητηθεί στο συνέδριο. Ο κύριος Κεδίκογλου δεν το είπε έτσι. Άρθρα παλαιότερα του κυρίου Σκανδαλίδη. Ο κύριος Σκανδαλίδης ούτε αυτός το είπε έτσι. Εδώ υπάρχουν κάποιοι που το λένε, αλλά συνήθως δημοσιογραφικά τους κάνουν πακέτο. Δεν συμβαίνει αυτό. Αυτό που συμβαίνει. Ο κύριος Ρέπας το είπε, σωστό. Εγώ, επειδή ανέφερε διάφορα ονόματα και εγώ θέλω να τα ξεχωρίζω για να λέμε τα δίκαια πράγματα. Αυτό που υπάρχει στο Πασόκ, όπως υπάρχει και στα άλλα κόμματα, είναι μια συζήτηση που πρέπει να ανοίξει για την πορεία του, για την πολιτική του ταυτότητα, την ιδεολογική του ταυτότητα και την πολιτική του πορεία. Τα αποδώσατε στις σκοπιμότητες. Τι εννοούσατε? Θα σας πω γιατί. Αυτό είναι ένα ανοιχτό θέμα και αυτό θα γίνει στο Πασόκ, όπως παράλληλα θα γίνει και η μεγάλη προσπάθεια που ήδη είχε ξεκινήσει εδώ και μήνες και δεν τελεσφόρησε για την ανασύνθεση της μεγάλης κεντροαριστεράς. Αυτό που έκανε χθες ο κύριος, τη συγκέντρωση που έκανε χθες ο κύριος Λικούδης, τις προτάσεις που έκανε, εμείς θεωρούμε πολύ θετικές, γιατί δημιουργούν μια ενότητα και μια ανασύνθεση του χώρου. Γιατί τα λέω σκοπιμότητες? Γιατί αμέσως την επομένη των ευρωεκλογών έγινε πολιτικό συμβούλιο, συνεδρία στο Πασόκ και εκλογική επιτροπή.
πολλά από αυτά τα πρόσωπα τα οποία βγαίνουν σήμερα και πυροβολούν ο καθένας με τον τρόπο του, ήταν εκεί. Και δεν τοποθετήθηκαν εκεί. Κανένας δεν έβαλε τέτοιο θέμα. Γιατί λοιπόν, τι σκοπιμότητες εξυπηρετούν? Γιατί πιστεύω ότι πάλι μπαίνουμε, και αυτό είναι άδικο, και είναι άδικο για τον κόσμο ο οποίος προσήλθε και στήριξε την παράταξη, παρότι πολλοί λέγανε ότι το Πασόκ θα καταρρεύσει, θα καταβαραθρωθεί, δεν θα πάρει πάνω από 4%. Και ο ίδιος ο κόσμος, εγώ το έζησα αυτό, ήρθε και έλεγε δώστε μου ψηφοδέλτια να πάω να ψηφίσω, που αν είχαμε και μια οργανωτική δυνατότητα καλύτερη, κάποια χρήματα, θα σας πω ότι βάζουν τις προσωπικές στρατηγικές μπροστά από το συμφέρον της παράταξης και της πορείας. Ποιος? Αυτό είναι. Η μια πλευρά ή αυτά τα στελέχη που κάνουν αυτή τη δουλειά. Αυτά τα στελέχη. Και εγώ λέμε, και εμείς λέμε ότι ελάτε όλοι συντεταγμένα να πάμε σε συζητήσεις μέσα στα όργανα της παράταξης. Συζητάτε τη συμμετοχή στην κυβέρνηση ή αυτό είναι θέσφατο και μη συζητούμενο? Η συμμετοχή στην κυβέρνηση μέχρι τις εκλογές, κύριε Κριτσοτάκη, είναι δεδομένη και δεν το βάζει σχεδόν κανένας αυτό. Ακόμα και ο κύριος Σκανδαλίδης που έβαλε κάποια θέματα είπε για μετά τις εκλογές. Διότι εμείς πήραμε αυτό το βάρος για την πορεία της χώρας για να την κρατήσουμε σταθερή. Ποιος πήρε αυτή την απόφαση? Και δεν θα το συνέδριό μας την πήρε αυτή την απόφαση και η κεντρική μας επιτροπή. Και δεν θα την αφήσουμε. Και άλλωστε και το μήνυμα που αναδείξαμε στις ευρωεκλογές ήταν ακριβώς αυτό. Ότι το Πασόκ είναι ένας παράγοντας σημαντικός της σταθερότητας της πορείας της χώρας και ειδικά τώρα που σιγά σιγά φεύγουμε από την κρίση και τα μνημόνια. Και δεύτερον, μπορεί να παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην κεντροαριστερά. Πάτε για διάσπαση στο Πασόκ. Όχι, για διάσπαση δεν πάμε. Μιλάτε για προσωπικές φιλοδοξίες, αλλά εδώ μιλάμε για διαφωνίες και για θέματα που ανοίγουν με σημαντικά θέματα. Μεγάλη μερίδα στελεχών του Πασόκ. Μειοψηφία. Και εγώ σας το λέω πολύ. Εγώ έχω μετρήσει, έχω σημειώσει ήδη τον κύριο Σκανδαλίδη, τον κύριο Ρέπα, τον κύριο Γερουλάνο, τον κύριο τον Γεδίκογλου, τον Μωραΐτη, ο Καρκιμάκης ζητάει συνέδριο. 6 άτομα. Συνέδριο θα γίνει. Δεν είναι εκεί το πρόβλημα. Στο συνέδριο στο οποίο θα τεθεί θέμα ηγεσίας ανοιχτά, κύριε Καρίδη. Κυρία Τσαπανίδη, μου προσέχετε. Όχι να βρεθείτε να τα πείτε. Συγγνώμη που επεμβαίνω, γιατί το κλείνετε το θέμα στα στελέχη και δεν το βάζετε στην αποδοκιμασία που από το 44% έχουν κατέβει στο 7%, στο 8%. Και χάσαν και αυτές τις τελευταίες εκλογές που πάλι και λέμε ο Σκανδαλίδης ή ο Τάδε. Στις εκλογές, κύριε Κριτσοτάκη, όσο και να κλείνετε τα μάτια σας, χάσατε 150.000 σταυρούς. Ενώ υποτίθεται ότι είσαστε το κόμμα που θα κάνετε την ανατροπή. Από τους 323 δήμους, από τις 300 είσαστε το πρώτο κόμμα. Αλλά όχι αυτό που θέλατε όμως. Και μάλιστα για πρώτη φορά η αριστερά στην Ελλάδα. Ακούστε λίγο. Από τους 323. Δεν σας είπα εγώ τέτοιο πράγμα, αλλά σας είπα να μην είσαστε αλαζονικοί και να μην λέτε για ανατροπές που δεν υπάρχουν και θα μπορούσα λίγο παρακαλώ. Όχι, θα το πω αυτό. Και δεύτερον, από τους 323 δήμους που έχουμε στην Ελλάδα, ο ΣΥΡΙΖΑ, επειδή είχε κομματικούς υποψήφιους Πασού, πήρε 22 δήμους. Αν αυτό σας ευχαριστεί, αυτό το λέω εγώ, άλλα λόγια να σταματάτε και να είσαστε. Σας παρακαλώ πολύ, είμαστε η μόνη χώρα που όλα τα κόμματα βγαίνουν κερδισμένα. Φοιτητικές εκλογές είχαμε. Όχι, δεν έχουμε. Ευρωβουλή δεν βγάλαμε. Παρακαλούσα λίγο να πάρω το λόγο σας. Έχει επιβεβαιωθεί ο συμπατριώτης σας. Ο Χάρη Κλίν που είπε και βγήκαν όλοι οι νικητές και χάσαν όλοι οι άλλοι. Αλλά ο νικητής ήταν αυτός που ήρθε πρώτος. Είχε ως σύνθημα το Σάββατο, την Κυριακή ψηφίζετε, τη Δευτέρα φεύγετε. Αυτό το σύνθημα δεν το επιδοκίμασε. Για να πάω σε διαφημίσεις, μια πολύ σύντομη απάντηση σε όλους αυτούς οι οποίοι στο Πασόκ μέσα θέτουν θέμα ηγεσίας. Τι τους απαντάτε εσείς, κύριε Καρίδη? Αυτοί είναι μερικοί. Μπορούν να έρθουν στα όργανα του Πασόκ όταν θα ξεκινήσουν οι διαδικασίες και να θέσουν ό,τι θέλουν. Αλλά να ξέρετε, εγώ σας το λέω εδώ που είμαστε καλή ώρα, ότι αυτές οι απόψεις και αυτή η σπουδή να πετροβολούν μερικές μέρες μετά τις εκλογές, όταν ο λαός της παράταξης έδωσε μια τιτάνια μάχη για να κρατήσει την παράταξη όρθια και να της δώσει και μια προοπτική, να ξέρετε ότι ο ίδιος ο κόσμος θα τους απομονώσει και θα τους αποδοκιμάσει. Λοιπόν, μαζεύτηκαν πολλά, κύριε Τσαπανίδη. Καταρχάς δεν έχουμε πολλά, αλλά έχουμε και λίγο χρόνο. Οπότε ναι. Πολύ γρήγορα. Εγώ θα ήθελα να πω το εξής. Άκουσα προηγουμένως τον κύριο Κριτσοτάκη, ο οποίος έλεγε έτσι διάφορα κτλ. Τα οποία τα λένε τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Συγκεκριμένα, ναι. Συγκεκριμένα για διάφορα θέματα μιλώ. Ξέρετε, αυτό το οποίο με θλίβει είναι το εξής, ότι η χώρα βρίσκεται σε μια πάρα πολύ έκτακτη κατάσταση. Υφιστάμεθα όλοι στο πετσί μας τραγικές συνέπειες από αυτή την πρωτοφανή κρίση που δεν την έχει ξαναζήσει ποτέ ο τόπος. Δυστυχώς πάρα πολλά πράγματα
είναι τόσο άγρια που έχουν ανατρέψει τη ζωή των πάντων. Αυτά είναι παθομολογούμενα. Από την άλλη πλευρά γίνεται μια προσπάθεια. Μια προσπάθεια πάρα πολύ δυνατή και μια προσπάθεια που, επιτρέψτε μου να πω, ότι αν κερδιθεί ως προσπάθεια, το κέρδος θα ισχύσει για όλους μας. Εδώ δεν θα κερδίσει η Νέα Δημοκρατία ή ο ΣΥΡΙΖΑ ή το ΠΑΣΟΚ και οποιοδήποτε άλλος. Ακούω λοιπόν τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ μόνιμως να ποντάρουν πού? Στην καταστροφολογία. Μας έλεγαν δεν θα πετύχει ο προϋπολογισμός του 2013. Μας έλεγαν τώρα δεν θα πετύχει ο προϋπολογισμός του 2014. Διαψεύδονται. Μας έλεγαν δεν θα υπάρξει πρωτογενές πλεόνασμα. Υπήρξε. Μας έλεγαν δεν θα μοιράσετε κοινωνικό μέρισμα. Μοιράσαμε. Θέλω να πω δηλαδή ότι ενώ έχουμε μια πολύ δύσκολη πορεία, συνεχίζουμε, ο δρόμος είναι ανηφορικός. Το έχει πει επανειλημμένος και ο Πρωθυπουργός χώρος ο Αντώνης Σαμαράς. Σε κάθε περίπτωση όμως, αυτή η προσπάθεια αρχίζει και φέρνει τα πρώτα αποτελέσματα. Έχουμε ακόμη δυσκολίες. Δεν είναι κανένα ότι τελειώσαμε. Από την άλλη πλευρά όμως, δεν μπορώ να ακούω ειλικρινά. Μια σειρά καινούριων μέτρων. Κυρία Τσαπανίδου, το είπαμε σήμερα στην εκπομπή, το δημοσιεύει σήμερα το capital.gr. Μια σειρά νέων μέτρων μέσα στα οποία έχει καταργεί τεκτώσεις σε δαπάνες. Φαίνεται νέο μισθολόγιο, αλλάζει τις μισθολογικές δημοσιογραφικές πληροφορίες. Απολύσεις σημαντικές ανοίγει. Ως τον Οκτώβριο, ο Πρωθυπουργός έχει πει ότι από το Σεπτέμβριο ξεκινούμε μια σειρά για να ανακουφίσουμε εκείνους που πλήττονται περισσότερο, όλοι πλήττονται, αλλά εκείνους που πλήττονται περισσότερο, με μια πολύ δίκαιη ρύθμιση στο φορολογικό, με διάφορες παρεμβάσεις που πρέπει να γίνουν και πρέπει να γίνουν πολύ απλά. Γιατί δεν μπορεί να σηκώσει άλλες θυσίες ο Έλληνας πολίτης. Αυτά λοιπόν πρόκειται να γίνουν από εδώ και μπρος. Τώρα, αν μου λέτε για κάποια μέτρα τα οποία ήδη τα γνωρίζουμε, δεν πρόκειται να υπάρξουν νέα μέτρα. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Κανένα νέο μέτρο δεν θα ληφθεί στην Ελλάδα. Τώρα, αν από εκεί και πέρα κάποιες δημοσιογραφικές πληροφορίες ή ο ΣΥΡΙΖΑ θέλει να λέει ότι ξέρετε θα καταστραφούμε, θα βουλιάξουμε, θα τελειώσουμε, δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Ωραία, εμείς τους χαρίζουμε την καταστροφολογία. Εδώ φτάσαν στο σημείο. Είναι καταστροφολογία, κυρία Τσαπανίδου, τελειώνω αμέσως. Ένα καινούριο πακέτο που θα τρέξει στη ζωή μας από τον Οκτώβρη. Όχι, το καινούριο πακέτο με συγχωρείτε δεν θα τρέξει στη ζωή μας από τον Οκτώβρη. Αυτό δημοσιογραφικές πληροφορίες ή κάποια στελέχη της αντιπολίτευσης μπορούν να επικαλούνται. Εγώ όμως σας λέω ένα πράγμα και τελειώνω με αυτό. Λυπήθηκα ειλικρινά, γιατί είδα ότι σε αυτή την κουβέντα της καταστροφολογίας από την πλευρά της αξιωματικής αντιπολίτευσης ενεπλάκει και ο θεσμός του Προέδρου της Δημοκρατίας. Όταν δηλαδή άκουσα εγώ τον κύριο Κατρούγκαλο, έτσι, κατά τα άλλα σεβαστός ο άνθρωπος να λέει και ο Θεός ο ίδιος να προταθεί, εμείς δεν τον ψηφίζουμε κτλ. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή χρησιμοποιούμε τον πρόεδρο της Δημοκρατίας ως θεσμό. Από τη μια λέμε χρειαζόμαστε τους θεσμούς. Δεν έχουμε χρόνο δυστυχώς. Από την άλλη ανατρέπουμε. Και τον κύριο Κριτσοτάκη να λέει μα ξέρετε μετά τις χθεσινές εκλογές η κυβέρνηση έπρεπε να φύγει. Και λέω δεν κατάλαβα. Στις ευρωεκλογές κρίθηκε η κυβέρνηση. Λυπάμαι, πρέπει να μοιράσω από 10 δεύτερα. Καταλαβαίνω, έκανα πολύ υπομονή βέβαια προηγουμένως. Είχαν μαζευτεί πολλά και έπρεπε να σχολιάσω κάποια στο με πείραξε μόνο ένα πράγμα, ότι με όλο το χαμηλό προφίλ και κλίμα που κρατάμε, κάποιος είπε ότι να είστε σε μνήμη είμαστε. Και δεν το κάνουμε επειδή το θέλουμε, το κάνουμε επειδή δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από αυτό. Το δεύτερο, δεν βγαίνει το πρόγραμμα. Και αυτό είναι με μία λέξη, με μία πρόταση μάλλον, μία απάντηση σε όσα είπε. Σε όσα είπε. Γιατί είναι αλήθεια. Το τρίτο που θα πω. Θυμάστε τι λέγατε για τον περσινό προπολογισμό. Θα βουλιάξουμε. Δεν μπορεί να λέει ο κύριος Δουλέκας υφιστάμεθα. Υφίσταται ο ελληνικός λαός και τελειώνω με το εξής. Το success story δεν υπάρχει. Και θα σας πω κάτι. Γιατί εγώ δεν τον ξέρω. Όχι. Άλλο σας λέω. Εσείς εκπροσωπείτε αυτή τη στιγμή τη κυβέρνηση. Και δεν μπορείτε να μιλάτε εκ μέρους του ελληνικού λαού. Όταν τον καταπαραθρώνετε, τελειώνω λέγοντας την εξής κουβέντα, κυρία Τσαπανίδου. Ότι εμείς λέει καταστροφολογούμε όταν περιγράφουμε αυτά που κάνανε αυτοί. Εμείς περιγράφουμε την καταστροφή και. Παρακαλώ, κύριε Καρύδη, μην τελευταία κουβέντα, 5 δεύτερα. Με λίγα λόγια μας λένε. Εκείνοι οι οποίοι βάλαν τη φωτιά και θέλουν να γίνουν πυροσβέστες. Το είπατε κύριε Κριτσοτάκη, παρακαλώ. Ότι φταίει το θέμα. 5 δεύτερα έχω, δεν έχω περισσότερα. Λοιπόν, εγώ αυτό που θέλω να δώσω έτσι ως μήνυμα είναι το εξής, ότι υπάρχουν πάρα πολλά θέματα στα οποία μπορούν όλα τα κόμματα να συνεργαστούμε, που είναι ζωτικά για τη χώρα. Όλοι μιλάμε για σχέδια ανάκαμψη, ανασυγκρότηση της χώρας, τώρα μετά τα μνημόνια και την κρίση, και πρέπει όλοι να κάτσουμε κάτω να δούμε τα θέματα της ανάπτυξης, ανεργίας, τα φορολογικά και, εν πάση περιπτώσει, μέσα στις διαφορές μας να συνενέσουμε. Αυτό που μας περιμένει ο Κύριε Καρύδη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Κριτσοτάκη και κύριε Γκιουλέκα, να είστε καλά.